απλά λόγια δεν είναι ευχάριστα. Τα ευχάριστα λόγια δεν είναι αληθινά. Αυτός που αγαπά δεν αντιτίθεται. Αυτός που αντιτίθεται δεν αγαπά. Ο σοφός δεν επιδιώκει τη μόρφωση. Ο μορφωμένος δεν είναι σοφός. Ο σοφός δεν θησαυρίζει, αλλά ξοδεύει. Και όσο πιο πολλά δίνει, τόσο πιο πολλά έχει. Το Τάο διδάσκει την αυλάβεια. Έτσι αυτός που το ακολουθεί δεν αγωνίζεται. Το έργο του είναι η ειρήνη.